Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε πάλι μαζί σε άλλο ένα podcast των διάσχημων. Είμαστε εδώ πέρα, κοντεύουν Χριστούγεννα, θα είναι ένα εορταστικό podcast και πιο καλύτερο δώρο για εμάς, για αυτές τις γιορτές που έρχονται, από το να χαρούμε που λάβαμε το πρώτο μας fan mail. Πρόκειται για ένα πάρα πολύ ωραίο πακέτο που δεχτήκαμε από ένα θαυμαστή και αρχικό υποστηρικτή αυτού του podcast. Καλησπέρα και από μένα, καλά Χριστούγεννα, να είστε καλά παιδιά. Είμαι και εγώ σε αυτό το podcast. Ναι. Ευχαριστώ Λευτέρη για τα introductions. Τα introductions δεν χρειάζονται. Ναι. Σωστά. Έχω το καπελάκι μου που έχει αισθητική δυσλειτουργία. Είναι χριστουγεννιάτικο δέντρο, το ξέρω ότι δεν φαίνεται. Λυπάμαι πολύ για το καπελάκι σου. Που έχει αυτό το συμβαίνουν πρόβλημα. Αυτά, δεν είναι κάτι. 30% του πληθυσμού των δέντρων πάσχει από αυτή την ασθένεια. Ναι. Όλα καλά, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Είμαστε καλά και ο Λευτέρης, από ό,τι βλέπετε, έχει την χριστουγεννιάτικη μπόμπα του φορεμένη φορά, και το χριστουγεννιάτικο του μαύρο φούτερ. Ναι. Είμαστε στο πνεύμα των γιορτών και αυτό. Θα θέλαμε να πούμε αρχικά ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς που βλέπετε το podcast και εκτός από σένα το ένα άτομο, τα είπαμε αυτά που έκανε σαν το subscribe. Ναι. Παιδιά, σας αγαπάμε όλους. Ακόμα και τα 2 like στο βίντεο, ξέρω εγώ, με το αγρίνιο, μόνο και μόνο το ότι κάναμε 2 άτομα να πούνε χαχα, τι μαλάκες. Εμένα προσωπικά με κάνει χαρούμενο και εύχομαι και εσείς να νιώθετε έτσι. Θα συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε. Δεν το κάνουμε για τα λεφτά, γιατί δεν βγάζουμε λεφτά από αυτό. Πεινάμε, δώστε μας λεφτά, please. Και παρόλα αυτά, θέλουμε να ανακοινώσουμε, όπως είπε και ο Λευτέρης, ότι έχουμε το πρώτο μας fan mail, μαλάκα. Το πρώτο fan mail, αν είναι δυνατόν. Και ναι, θα ήθελες να μας πεις γι' αυτό. Σωστά, γνωρίζεις κάτι παραπάνω? Έχουμε το πρώτο μας fan mail. Λυπάμαι για τη αισθητική δυσλειτουργία του καπέλου σου. Από ό,τι καταλαβαίνω, αυτή η αισθητική δυσλειτουργία των δέντρων δεν μεταφράζεται στα χαρτιά, στο χαρτί δηλαδή που βγαίνει από τα δέντρα, γιατί εδώ πέρα έχω ένα κομμάτι χαρτί το οποίο δεν πάσχει από αυτό. Αυτό είναι το πρώτο μας fan mail, λοιπόν. Είναι συμβολικό, γιατί είναι αντιπροσωπευτικό της σκληρής δουλειάς που έχουμε κάνει. Είναι πολύ ωραίες αυτές τις στιγμές. Νιώθουμε χαρούμενοι όταν έχουμε κοπιάσει για να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα και οι κόποι μας ανταποδίδονται. Αυτό είναι, λοιπόν. Αυτό θα πάρουμε. Αυτό κερδίσαμε με το σπαθί μας. Θα ήθελες να πεις τι νομίζεις ότι είναι? Δεν θέλω να προτρέχω. Δεν θέλω να προτρέχω και να κάνω υποθέσεις για το τι μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να είναι μια ηλεκτρική κιθάρα. I am a passenger and I ride. Ας πούμε, θα μπορούσε να είναι κάτι τέτοιο, ένα μουσικό όργανο. Μπορεί να είναι ένα βιβλίο, γιατί ως γνωστόν είμαστε αναγνώστες και διαβάζουμε βιβλία γενικά, οπότε μπορεί να είναι ένα βιβλίο αυτό εδώ. Μπορεί να είναι οτιδήποτε γενικά. Δεν το έχω ανοίξει. Περίμενα να το ανοίξω live. Ελπίζω να μην το καταστρέψω ανοίγοντάς το και να μην μου πάρει πάρα πολύ χρόνο. Θα ξεκινήσω, αν είσαι OK με αυτό, να το ανοίγω τώρα. Ναι. Μπορούμε να μιλάμε ταυτόχρονα ή μπορούμε ό,τι θέλεις. Μπορούμε και να το κόψουμε και να γίνει ένα απίστευτο time skip στο κομμάτι στο οποίο κοντεύεις να το ανοίξεις. Θα δούμε πώς θα πάει, αν καταφέρω να το ανοίξω γρήγορα, και θα μπορέσουμε να το σκυπάρουμε αν κάνω πολλή ώρα, γιατί είμαι λίγο ανίκανος. Ναι. Κλαβανός, δεν πειράζει. Μια καραμπίνα μπερέτα είναι. Φαντάζεσαι, αυτό το πανηγύρι που είχα πάει το καλοκαίρι και μου την έφεραν τώρα. Αυτή την καραμπίνα, φίλε, ακόμα την περιμένω πώς και πώς. Αλλά όχι, ξέρεις τι, είναι το Christmas special, θα το αφήσουμε. Αυτό είναι ένα... Ναι, είναι ένα λίγο πιο χύμα βίντεο, δεν μας νοιάζει τόσο. Έτσι κι αλλιώς, από ό,τι φαίνεται, τα εποχιακά βίντεο, επειδή όλοι τα λένε Christmas special και Halloween special, πάνε άπατα. Οπότε δεν έχει καμία σημασία. Αυτό είναι για τα άτομα τα οποία μας βλέπουν, καταλαβαίνουν το vibe και είναι εδώ πέρα για να πατήσουν το like button, το subscribe button και να νιώσουν λίγο την παρέα μας. Και το Λευτέρη να ανοίγει την πουτσα. Έβγαλα το πρώτο layer, από κάτω κρύβεται αυτό, το οποίο μαρτυρά ακόμα περισσότερο. Τέλεια. Μαρτυρά ακόμα περισσότερο το τι μπορεί να είναι εδώ πέρα. Βιβλίο, πρέπει να είναι βιβλίο. Θα προσπαθήσω να το ανοίξω. Δεν φαίνεται να προσπαθείς να το ανοίξεις, φαίνεται να προσπαθείς να το τσιμπουκώσεις. Δεν ξέρω γιατί το λες αυτό. Θα μπορούσε να είναι μια γαλλική μπακέτα. Αυτό είναι μπαγκέτ. Αυτό είναι το ένα.
όργανο. Τέλεια. Α, είναι άδειο. Ωραία, τέλεια. Ελπίζω να είναι άδειο. Φαντάζεσαι να μην είναι και απλά να το πετάω έτσι. Και ακούς τσάου γυάλινο σπάσιμο. Ναι. Όλα, είναι πολύ ταιριαστό ότι ανοίγουμε ένα δώρο αυτή την περίοδο στο Christmas Special. Γιατί, ρε παιδί μου, αυτό κάνουν οι άνθρωποι τα Χριστούγεννα. Ανοίγουν δώρα. Είναι κάτι πάρα πολύ. Νόμιζα ότι έχεις να μας ανακοινώσεις ότι έχεις και εσύ θετική της λιτουργία. Όχι, δεν έχει προκύψει κάτι ακόμα. Πρέπει να το δοκιμάσω για να δω. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ας ανοίξω λοιπόν και το κύριο μέλος αυτού του δώρου. Όποιος το έχει φτιάξει αυτό έχει καταστρέψει πάρα πολύ χαρτί. Γενικά δεν είμαστε οικολογικό podcast, δεν πειράζει. Δεν το φτιάξαμε εμείς το δώρο. Ναι. Τη συνείδηση του ακροατή, ο οποίος αποφάσισε να μας φτιάξει αυτό το δώρο, ναι. Την εγκαταλείψαμε. Τέλεια. Λοιπόν, και αυτό το δώρο. Να νιώσουν αυτοί άσχημα για το περιβάλλον. Το δώρο αυτό λοιπόν μόλις το άνοιξα και αναφέρεται σε ένα podcast το οποίο είχαμε κάνει από κοντά με τον Λεωνίδα, όσοι θυμάστε το καλοκαίρι που μας πέρασε. Ήταν το podcast 9, δεν θυμάμαι ποιο podcast ήταν. Και ο Λεωνίδας είχε περιγράψει τα μαλλιά μου, τα εμφυτευμένα μαλλιά μου, για όσους είναι hardcore fans αυτού του podcast και ξέρουν ότι αυτό το μαλλί είναι εμφυτευμένο, το έχω πληρώσει χρυσό. Και είχε χαρακτηρίσει τα μαλλιά μου ως εκείνο εκεί το πολύ ωραίο παιχνιδάκι που είναι καραφλό, μια φατσούλα καραφλή και το ποτίζεις και βγάζει μαλλιά. Τέλεια. Αυτό λοιπόν είναι το δώρο. Γιατί νιώθω ότι κάνει λίγο cultural appropriation, ότι είναι λίγο. Ότι έχει βγει από τα 70. Δεν ξέρω. Τι φιλής θα έλεγες ότι είναι το δωράκι σου, Λευτέρη? Σου μοιάζει λίγο. Εργοτάξιο δουλεύει ο άνθρωπος, σαν εσένα. Αυτό πήγα να πω, ότι είναι από τον ήλιο μαυρισμένος, είναι εργάτης οικοδομής. Τέλεια. Του δώσανε μια ρέπλικα one on one. Μαλάκα, το πιστεύεις ότι είμαστε στο επεισόδιο? Αυτό θεωρητικά είναι το επεισόδιο 18 του podcast μας. Πρέπει να σταματήσουμε να λέμε τα νούμερα βέβαια, γιατί κάποια στιγμή θα τα κάνουμε μπουρδέλο. Ναι. Αλλά είμαστε στο επεισόδιο 18 του podcast μας και ήδη σου φτιάχνουν τέτοιο βουντού. Σου φτιάχνουν βουντού, τις οποίες τις ποτίζεις και φυτρώνουν μαλλιά. Αυτός που το έφτιαξε. Δεν ξέρω πώς νοιάζει αυτό. Αυτός που έφτιαξε αυτό το δώρο ήξερε πολύ καλά τι έκανε. Ήξερε πολύ καλά το πώς, για ποιο λόγο το μαλλί μου είναι αυτό που είναι. Και είναι hardcore fan αυτού του podcast και παρακολουθεί τις εξελίξεις και προφανώς ήξερε αυτό το σχόλιο που έγινε. Προσπαθώ να το ανοίξω ακόμα. Θέλω να το πιάσω στα χέρια μου να δω πώς είναι. Να δω αν η υφή θυμίζει το δικό μου κεφάλι. Μπορείς να το ποτίζεις παντού εκτός από την κορυφή του κρανίου ώστε να έχει καραφλίτσα. Αυτό θα κάνω. Να έχει καραφλίτσα. Αυτό θα κάνω. Θα το ποτίσω λίγο πάνω. Να είναι λίγο αραιά τα μαλλιά του. Ναι. Κάνε κάτι τέτοιο. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να ανοίξει αυτό το πακέτο? Ποιος το έχει λες και θα σκοθεί να φύγει αυτό το πράγμα. Έλαντε. Κάφτω με τον αναπτήρα και χάμω. Δεν έχω αναπτήρα. Αναπτήρα έχουν καπνίζοντες. Δεν καπνίζεις. Τα κατάφερα. Προφανώς και καπνίζω. Τα κατάφερες. Ναι. Λευτέρη, σου μοιάζει πάρα πολύ, ρε φίλε. Ορίστηκε από κοντά. Η σύγκριση είναι αυτή. Δεν ξέρω πώς. Πιστεύω ότι μπορώ να το βάλω εδώ πέρα καθ' όλη τη διάρκεια του podcast και να είναι αυτή η εικόνα που θα βλέπουν. Και να μπαίνουν καινούργιοι viewers και να μην καταλαβαίνουν τη διαφορά μετά, ξέρεις, με τα υπόλοιπα podcast. Και να είναι, κάτι άλλαξε, κάτι σαν να μαύρισε λίγο. Γιατί δεν έχω κλείσει τα μάτια του τόση ώρα. Ναι, και θα λένε για ποιο λόγο δεν έχει κλείσει τα μάτια του τόση ώρα, γιατί δεν θα καταλάβουν τη διαφορά μεταξύ μου και αυτού του ανθρωπακίου. Αλλά ναι, αυτό είναι λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το δώρο αυτό. Είναι πάρα πολύ συμβολικό. Τώρα θα πρέπει για να πάρετε και για το Λεωνίδα κάτι, θα πρέπει να πάρετε ράμεν και να το στείλετε ράμεν. Και αυτό θα είναι το δικό του. Για τα μαλλιά μου το λες αυτό. Ναι, θα είναι το δικό του μαλλί. Ράμεν θα γίνουν όταν τα κάνω ντεκαμπάζ που θα είναι μπούκλα και θα είναι και ξανθά. Αυτό σκεφτόμουν. Παλιά έκανα ντεκαμπάζ τα μαλλιά μου, παλιά τύπου λύκειο. Τώρα τα μαλλιά μου τα ξέρω λίγο καλύτερα να τα φτιάχνω και ουσιαστικά περιποιούμε τις μπούκλες τις οποίες είχα πάντα.
Ισχύει. Παλιά τα ίσιονα. Νομίζω το έχουμε ξανααναφέρει σε podcast. Ναι, έχει αναφερθεί. Αν τώρα τα κάνω ντεκαπάζ, παλιά μου, θα είναι κυριολεκτικά σαν noodles, ρε φίλε. Noodles με σκατά, γιατί θα έχει κάτι κομματάκια καφέ και το υπόλοιπο θα είναι ξανθό. Θα είναι μια ίδια διακύμηση. Ισχύει. Βέβαια, σαν επιστήμονα άνθρωπος, νιώθω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε και να δούμε λίγο πώς θα είναι σαν concept, έτσι από απορία. Αλλά ναι. It remains to be seen αν θα το κάνω ή όχι. Μπορεί να αποφασίσω να σπαταλήσω τα λεφτά μου σε τατουάζ. Μπορεί να σπαταλήσω τα λεφτά μου σε ντεκαπάζ. Μπορεί να αποφασίσω να βάψω στο ίδιο χρώμα των μαλλιών μου τα κολομούσια μου που είναι κόκκινα. Ισχύει αυτό, θέλει λίγο βοήθεια εκεί πέρα. All possible things. All possible things. Ναι. Έτσι. Ή μπορεί να κάνω το πάρα πολύ LGBTQ πράγμα, να βάψω τα μουσια μου. Ξένα χρώμα τύπου, τι θα μπορούσα να... Μοβ. Είναι ένα πράγμα το οποίο εξίσου θα μπορούσε να γίνει και θα ήταν πολύ περίεργο. Βέβαια δεν έχω αρκετά καλό beard line για να κάνω κάτι τέτοιο, θεωρώ. Γιατί συνήθως τα άτομα που το κάνουν αυτό έχουν ένα μουσι γραμμή τελείως, ρε παιδί μου. Ισχύει, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχεις τρίχες στο πρόσωπό σου. Απλά είναι πιο ανοιχτόχρωμες και πιο αδύναμες σε κάποια σημεία και δεν φαίνονται. Όπως και εμένα, δεν έχω πυκνή γενιάδα. Αλλά αν τα βάψεις θα είναι όλα το ίδιο χρώμα, ακόμα και οι αδύναμες τρίχες. Οπότε θα φαίνεται πολύ πιο full. Έχω 4 τρίχες κυριολεκτικά. Πρέπει να τις βγάζω με το τσιμπιδάκι τις τρίχες από το μαγουλό μου. Είχαν εντύπωση ότι έχεις περισσότερες, χώρεσέ με γι' αυτό. Έχεις απόλυτο άδικο. Ποιος είναι, ένας τραγουδιστής δεν είναι που έχει τέτοιο μουσι εδώ πέρα γραμμή? Ελληνικός τραγουδιστής. Τραγουδάει λαϊκά. Δεν γνωρίζω. Δεν πειράζει. Είμαι σίγουρος ότι κάποιος στα σχόλια θα μπορέσει να μας πει αυτό το πράγμα. Έχω απορία. Και θα ήθελα να το γυρίσω το θέμα μας λίγο στο ότι ανακάλυψα ότι στο Euro Truck Simulator 2 υπάρχει επίσημο υλικό με την πόλη της Καλαμάτας. Μπορείς να οδηγήσεις τα λίκα μέσα στην Καλαμάτα και παιδιά μιλάμε για ρέπλικα one on one, έτσι. Έχει τη μαρίνα της Καλαμάτας, έχει πολύ κοντά εκεί που μένω και έχει έχει την αγορά. Έχει όλη τη νέα είσοδο. Είναι απίστευτο. Πραγματικά έχει πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της Καλαμάτας. Έχει το δρομολόγιο Καλαμάτα Αθήνα, Καλαμάτα Πάτρα. Και είμαι έτοιμος μετά από αυτό το podcast να πάρω την ταλίκα μου και να μεταφέρω 24 κιλά τόνο από την Καλαμάτα στην Ικαρία. Και μετά να πάρουμε το ferryboat. Να πάμε πίσω στην Καλαμάτα και να ανέβουμε στην Αθήνα. Ναι, ήταν το πιο γρήγορο 50 GB κατέβασμα που έχω κάνει στη ζωή μου και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Επίσης θα ήθελα να πω να πάτε να γαμηθείτε Euro Truck Simulator, γιατί στα specifications του παιχνιδιού γράφουν ότι το παιχνίδι είναι 3 GB και μετά κατεβάζεις το DLC της Ελλάδας και από τα 3, και από τα 3 GB πάει στα 50. Ναι, γιατί όλοι οι χάρτες στο Euro Truck Simulator είναι DLC. Βγήκαν μετά. Το αρχικό έχει πάρα πολύ μικρή περιοχή. Και όλα τα υπόλοιπα που έχουν βγει και το West Balkans και νομίζω έτσι λέγεται και το όχι West Balkans, Western Europe και το Eastern Europe. Ναι, υπάρχει και West Balkans και η Σκανδιναβία και όλα, και τώρα η Ελλάδα, είναι όλα DLC, είναι έξτρα. Ναι, τα οποία έμαθα ότι τα έχει φτιάξει κόσμος fans του παιχνιδιού, έτσι. Δηλαδή πήγε κάποιος στην Καλαμάτα, έβγαλε φωτογραφίες και αυτά ήταν mod για το παιχνίδι. Mod για παιχνίδι είναι, ας πούμε, πώς να το εξηγήσουμε στα άτομα τα οποία δεν παίζουν παιχνίδια. Είναι unofficial, μη επίσημο υλικό για το παιχνίδι, το οποίο το φτιάχνουν fans του παιχνιδιού και συνήθως τα ανεβάζουν τσάμπα. Σε κάποια παιχνίδια τα ανεβάζουν και επιπληρωμή. Και το Euro Truck Simulator παίρνει αυτά τα πράγματα, από ό,τι εύχομαι τα ακονίζει λίγο, τα κάνει λίγο πιο όμορφα και τέτοια. Και μετά τα πουλάνε. Και υποθέτω παίρνουν και κάποιο ποσοστό πίσω τα άτομα τα οποία το φτιάξουν originally. Ας ελπίζουμε. Αλλά ναι, πολύ cool. Ήταν τα καλύτερα 20 ευρώ της ζωής μου νομίζω. Και κάθε φορά που θα μου λείπει το σπίτι μου θα πάω και θα πάω μια βόλτα με την ταλίκα μου με το Scania. Και θα πατάω μια κόρνα και θα δίνω πόνο. Θα βάζω στη διαπασόν τον Παντελίδη και μετά θα μπαίνουμε στην Εθνική Οδό και θα καίμε όλα τα όρια ταχύτητας εκτός από τα τούνελ. As we're supposed to be doing. Όσον αφορά το Euro Truck Simulator, εγώ όταν ήμουν φοιτητής έπαιζα πάρα πολύ Euro Truck Simulator με την τιμονιέρα που ίσως φαίνεται πίσω με αυτή τη στιγμή.
Και πάντα έπαιζα με τη μονιάρα, ναι, κανονικά, και είχα το πληκτρολόγιο για να έχω το χειρισμό του φορτηγού, δηλαδή τα παράθυρα, την κόρνα, τα flash, το retarder, το χειρόφρενο, όλα τα είχα στο πληκτρολόγιο. Και πάντα έβαζα. Πώς με είπες? Συγγνώμη. Με λέγανε στο σχολείο έτσι. Και για πες. Και έχεις τα φλασά. Δεν πειράζει. Δεν με λένε έτσι κι αλήθεια. Ωραία η ζωή του μηχανικού. Και έβαζα Νίκο Οικονομόπουλο να ακούω από το κινητό μου και πάντα κάπνιζα Μάλμπορο. Καλά, είναι απίστευτο το πόσο νταλικέρης μπορείς να το νιώσεις, ναι, παιδί μου. Αλλά ο στερεοτυπικός νταλικέρης που το έχεις. Εμένα ένα τέτοιο που μου άρεσε πάρα πολύ, ένα feature του παιχνιδιού, είναι με το που μπαίνεις μέσα, σε αφήνει να διαλέξεις την εικόνα του παίχτη σου. Ναι. Και οι εικόνες των παιχτών είναι όλοι νταλικερόφατσες, ρε φίλε. Είναι ο ένας πιο χοντρός από τον άλλον. Είναι όλοι μπουρδέλο, ρε παιδί μου. Τους έχει παρατήσει η ζωή 2 δεκαετίες. Το νιώθεις τον νταλκά, ρε παιδί μου, στη φάτσα του, στην έκφραση του προσώπου. Είναι, ξέρεις. Το οποίο είναι προφανώς επίτηδες, ναι. Σε εκείνη και την επιλογή δεν υπάρχει ένας κανονικός άνθρωπος. Είναι όλοι περίεργοι. Τι είναι, δεν πρέπει να έχεις τρίπλο άγωνο για να οδηγάς νταλίκα υποχρεωτικά? No offense, νταλικέριδες ακροατές μας. Ισχύει. Ναι. Μερικοί θα προσληφθούν από αυτό. Αν και έχουμε πιο offensive πράγματα, οπότε εντάξει. Ναι, πάντως, σίγουρα έχουμε πιο offensive πράγματα. Όπως ας πούμε. Ναι, για πες. Όχι, θέλω να πω απλά ότι είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι το Euro Truck Simulator. Άμα θες να χαλαρώσεις, μπορείς να παίζεις, ας πούμε, και να ακούς podcast. Και το γεγονός ότι έβαλα την Ελλάδα είναι κάτι πολύ θετικό και θα παίξω κι εγώ σίγουρα. Τελευταίοι και καταϊδρωμένοι, έτσι. Έχουν βάλει όλη την Ευρώπη. Έχει μέσα. Έχει την Οστράβα στην Τσεχία, ξέρω εγώ, μια πόλη στη μέση του πουθενά. Και έχουν όλα τα Βαλκάνια. Και δεν είχε την Καλαμάτα, αν είναι δυνατόν. Ναι, υπάρχει ένα DLC μόνο με το Τέξας. Αυτό είναι στο American Truck Simulator. Ναι, αλλά είναι της ίδιας εταιρείας, μην είσαι περίεργος. Είναι το ίδιο παιχνίδι, ναι. Είναι το ίδιο παιχνίδι, ακριβώς. Αλλά ναι, έχεις δίκιο, έχουμε πει πολύ πιο κακά πράγματα στο podcast μας. Και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε αυτό, είναι η παράδοσή μας. Ξαναλέμε, δεν το κάνουμε για τα λεφτά, οπότε ξέρεις, το πολύ πολύ να μας κλείσουν το τέτοιο. Εμείς backup έχουμε όλα μας τα αρχεία, οπότε απλά θα ξανανεύουν σε κάποιο Patreon ή κάτι τέτοιο άμα γίνει ποτέ μαλακία. Να σου ρωτήσω, κρατάς κάποιο backup για τα αρχεία? Εσύ ήσουν υπεύθυνος για να κρατάς backup για τα αρχεία. Δεν έχω κανένα backup για τα αρχεία. Αυτό το podcast, άμα κλείσει το κανάλι, απλά δεν έχουμε τα βίντεο μας. Οπότε μην μας κάνετε report. Γιατί θα χάσουμε. Έτσι, μην μας κάνετε report. Μετά από αυτό το podcast θα πάμε και θα κάνουμε screen record YouTube του MP3 όλα μας τα podcast. Ένα-ένα και θα τα κατεβάσουμε για να έχουμε αρχείο. Όχι, εντάξει, υπάρχει αρχείο. Δεν έχω τα original βιντεάκια γιατί πιάνουν όλο το χώρο στον υπολογιστή, αλλά υπάρχουν βίντεο, τα edited video, ας πούμε. Οπότε οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να ξανανεύει στο Daily Motion, ας πούμε, το podcast μας, άμα χρειαστεί, ή στο Bing, στις σοβαρές μηχανές αναζήτησης, τέλος πάντων, για να υπάρχει κάπου. Ναι, δεν υπάρχει θέμα. Δεν θα την ξαναπατήσουμε έτσι όπως την πατήσαμε με το παλιό μας YouTube, που δεν έχουμε αποδείξεις για τα βίντεο τα οποία είχαν great success. Ναι, το έχουμε αναφέρει αυτό. Και ακόμα κλαίω τις 250.000 views που είχε το Gas is not Ghost. 250 με 300.000. Είναι απίστευτο το ότι δεν έχουμε αποδείξεις για αυτό το πράγμα. Το ότι έχουμε φτάσει 250,000 views για ένα βίντεο όταν ήμασταν πρώτη γυμνασίου. Ναι. Και δεν έχουμε το μία απόδειξη αυτό. Τέρμα γαμάτι. Και είναι απίστευτο το ότι το βίντεο είχε μισηθεί τόσο πολύ που καταφέραμε αυτό το κανάλι να έχει γύρω στους 200 subscribers. Ναι. Με τόσα views. Αλλά τι να κάνεις. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Απλά... Γυρνώντας το λοιπόν. Ναι. Να προσπαθήσουμε να φτάσουμε πάλι αυτά τα μεγαλεία με το τρομερό content που βγάζουμε τώρα.
Αυτό γίνεται νομίζω. Γιατί ρε φίλε, το podcast μας πέρα από τις μαλακίες πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, τις τελευταίες 48 ώρες έχουμε συνεχόμενα 609 views, ας πούμε, τις τελευταίες 48 ώρες. Και χθες ήταν πάλι το ίδιο και προχθές πάλι το ίδιο. Πάει καλά. Το content βλέπετε και το content αρέσει. Κάτι που δεν άρεσε, από ό,τι φαίνεται, είναι το podcast μας με τον Lex και τον Bloody Hawk στο Spotify. Γιατί το είδαν 29 άτομα, αλλά το τελείωσε 1. Οπότε. Ωραία. δεν ξέρω πώς να νιώσω γι' αυτό, αλλά είναι το πρώτο βίντεο το οποίο το πρότεινε το Spotify σε άτομα. Αυτοί θα περίμεναν ότι είναι κάποιος δίσκος Lex, ας πούμε, με Bloody Hawk, Ναι. που απλά είχε μια περίεργη εικόνα για εξώφυλλο άλμπουμ. Το πατήσανε, ακούσανε τους δύο κλάμπανους να μιλάνε και λένε «Ωχ, δεν είναι μουσική αυτό. Αυτό είναι μία ώρα βιογραφία για το Lex και το Bloody Hawk». Κάποιους απογοητεύσαμε. Ναι. Δεν πειράζει. Κάποιοι άλλοι μας είπαν ανίδεους. Συμφωνούμε και προχωράμε με τις ανίδεες ενημερώσεις μας στην ενημέρωση την εξής. Θεοποίηση, κυρίες και κύριοι, του δολοφόνου τεράστιας ασφαλιστικής στην Αμερική. Κάνουνε hot TikTok και ανεβάζουν τον τυπά με φίλτρα γατούλα και hot μουσική, όπως κάνανε με τον Astarion στο Baldur's Gate 3, και απλά είναι hot cuts, ρε παιδί μου, και κάνουν βιντεάκια 15 δευτερολέπτων και τέτοια, στα οποία πώς όταν έβγαινε το You όλοι λέγανε πω τι ωραίος που είναι ο Τζο, και όταν έβγαινε το άλλο με τον Ted Bundy κλπ. Αυτό το πράγμα συμβαίνει τώρα με έναν αληθινό δολοφόνο, με τον οποίο βέβαια, ο οποίος βέβαια δεν έκανε κάτι κακό ο άνθρωπος. Σκότωσε το... Καλά θα πάει αυτό. Δεν μας νοιάζει. Είπαμε, κρατάμε αρχείο από σήμερα. Το κρατάει ο Λευτέρης στο αρχείο. Σκότωσε δολοφόνο, σκότωσε ιδιοκτήτη, όχι, CEO της ασφαλιστικής της Αμερικής με τις περισσότερες αρνήσεις σε claim. Ναι. Δηλαδή, εσένα σου σπαγεί το ποδάρι σου και αυτή η εταιρεία είχε 60% ποσοστό άρνησης στο να σου δώσει λεφτά. Νομίζω 30%. Finito. 60%. Ναι, νομίζω 30%. Είσαι σίγουρος? Όχι, αλλά δεν είναι κανένας εδώ πέρα για σωστή ενημέρωση. 60%, 80% ποσοστό άρνησης. 80% ποσοστό άρνησης. Δεν έπαιρνε κανένας τα λεφτά του πίσω. 20% δεν έλεγαν καν όχι, δεν τους προβάλλαν στο κεφάλι επί τόπου. Τους προβάλλαν στο κεφάλι με το που το ρώταγαν. Οπότε δεν χρειάζεται να πούνε όχι. Έτσι. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι πας εν ψυχρό τελείως, βέβαια πολύ οργανωμένα, είχε σφαίρες που δεν κάνουν ήχο, είχε πιστόλι με σιγαστήρα, πυροβόλησε το αφεντικό αυτό και πολλές φορές, και πάνω τα φυσίγγια, γιατί είχε αυτές τις σφαίρες οι οποίες γράφανε πάνω οι κάλικες πράγματα και γράφανε deny, delay και κάτι άλλο τέλος πάντων, defer, που τα οποία προφανώς αναφέρονται στο γεγονός ότι αρνούνταν κατηγορηματικά να δώσουν βοήθεια στα άτομα τα οποία πλήρωναν αυτή την ασφάλιση. Και πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω ότι τα αμερικάνικα media επί μία εβδομάδα λέγανε και επιμένανε ότι δεν γνωρίζουμε το motive του δολοφόνου και δεν γνωρίζουμε γιατί το έκανε ο άνθρωπο. Τι θα μπορούσε να το έκανε, για ποιο λόγο θα μπορούσε να το έκανε, ας πούμε, αυτό, να έχει γράψει τα φυσίγγια αυτό με το πιστόλι με το σιγαστήρα. Ήταν απλώς ένας ανθρωπάκης, οικογενειάρχης, CEO τεράστιας ασφαλιστικής. Ένας καλός άνθρωπος του Θεού, τίποτα κακό. Αρνούταν καμιά φορά σε παιδιά με καρκίνο να τους δώσει πράγματα, γιατί έλεγε ότι το κλίμα του Τέξας μπορεί να τους δημιουργούσε το πρόβλημα και δεν τους έδινε υποστήριξη. Εντάξει, ο άνθρωπος μια χαρά. Την πορεία του ενός φυσιολογικού ανθρώπου έκανε. Μπαμ! Θα μπορούσες τουλάχιστον να προσποιηθείς. Άγιος άνθρωπος. Θα μπορούσες τουλάχιστον να προσποιηθείς ότι δεν συμφωνείς. Δεν συμφωνώ με αυτό που συμβαίνει, κυρίες και κύριοι. Ή ότι δεν εκφέρεις άποψη. Θα μπορούσες να κάνεις αυτό.
Αλλά εσύ έπρεπε να κοιτάξεις την κάμερα και να πεις bang, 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 bang. Έπρεπε να κάνεις αυτό. Έπρεπε να κάνεις αυτό. Στο χριστουγεννιάτικο κλίμα που διακατέχει αυτό το podcast, μετά από αυτό το πολύ δώρο που λάβαμε, έπρεπε να κάνεις αναπαράσταση μιας δολοφονίας την οποία εμφανώς υποστηρίζεις. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Και συνεχίζουμε αλλάζοντας το θέμα. Χριστούγεννα λοιπόν. Ναι. Μπορούμε να δώσουμε. Παιδιά, το μόνο debate που υπάρχει πάνω σε αυτό το ζήτημα και μπορούμε να προχωρήσουμε και να κάνουμε έτσι. Να δούμε πώς θα πάει το υπόλοιπο podcast. Να προσπαθήσουμε να μην γίνουμε τελείως demonetized, ρε παιδί μου. Ας προσπαθήσουμε λίγο να μείνουμε σε μια γραμμή. Το τελευταίο debate είναι το ότι δεν ξέρουν αν το υπολόγιζε αυτό το πράγμα ή όχι ο άνθρωπος και το πόσο οργανωμένο ήταν το έγκλημα πριν. Δεν ξέρω τι ποινή έφαγε, δεν ξέρω άμα γνωρίζεις εσύ. Όχι, δεν έχω παρακολουθήσει την υπόθεση. Αλλά βλέπω ήδη φωτογραφίες, από ό,τι κατάλαβα τον συλλάβανε. Ναι, αυτόν. έχει συλληφθεί, ναι. Έχει και όνομα. Ναι. Και είναι Ιταλο-Αμερικάνος, κάτι τέτοιο, γιατί είχε ένα αστείο όνομα. Και δεν θα το πούμε το όνομα βέβαια, γιατί είναι στα αγγλικά και θα φάμε demonetize. Beep, ούτε το θυμάμαι το όνομα. Θυμάμαι το μικρό. Τον λένε Luigi. Ναι, τον λένε Luigi. Το θυμάμαι και εγώ. Που θα δώσει τόσα memes στον Luigi της Nintendo από εδώ και πέρα. Δηλαδή φοβάμαι για το τι memes θα βγουν αυτά τα Χριστούγεννα. Αλλά χρειάζεται. Έχουμε καιρό να έχουμε ένα καλό meme. Το τελευταίο που είχαμε, το οποίο προσωπικά θεωρώ ότι ήταν αηδία, είναι το Chill Guy. Δεν μου άρεσε και πριν από αυτό είχαμε το Hawk Tua. Γενικά δεν ήταν μια καλή χρονιά για memes φέτος. Πού είναι τα χρόνια με τον Ρικάρντο Μίλος, καλά πιο πριν με όλα του 9gag. Αλλά ναι, δεν έχουμε dunk memes ρε φίλε, νιώθω ότι έχουμε πέσει λίγο. Αν διαφωνείτε, ρίξτε κανένα meme στα σχόλια ή κάποιο, ξέρεις, κάτι το οποίο μπορεί να έχουμε ξεχάσει ή να έχουμε αναφέρει και οι ίδιοι. Αλλά νιώθω ότι δεν είχαμε memes. Αυτό. Προχωράμε και θα ήθελα να πω πάνω στον τομέα της υγείας ότι έχει παρατηρηθεί σε μια χώρα στην οποία μένω πως πολλά άτομα οι οποίοι είναι όχι ντόπιοι αρνούνται περαιτέρω εξέταση και με αυτό το πράγμα που κάνω μπορεί λίγο να γίνω controversial, το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Αλλά υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα το οποίο το έχουμε παρατηρήσει σε πάρα πολλά άτομα τα οποία επισκέπτονται το νοσοκομείο οι οποίοι δεν είναι Ισλανδοί και τους έχουν στείλει σπίτι τους σε ακραία κατάσταση. Δηλαδή είχα μια φίλη πρόσφατα, είχε σπάσει κάτι και τη στείλανε σπίτι της. Της λένε όχι καλά είσαι, δεν είναι πρισμένο. Και έχει επαναληφθεί αρκετές φορές κάτι τέτοιο. Εύχομαι να είναι η ιδέα μου. Απ' την άλλη σκέφτομαι πώς είναι τα νοσοκομεία στην Ελλάδα, τα δημόσια. Ναι, αλλά στα νοσοκομεία στην Ελλάδα το κάνουν κατά λάθος. Δεν στέλνουν σπίτι σου γιατί είναι ρατσιστές ή οτιδήποτε. Στέλνουν σπίτι σου γιατί δεν ξέρουν αν έχει σπάσει κάτι. Ναι. Δεν ξέρω άμα δεν ξέρουν ή άμα απλά κυριολεκτικά δεν έχουν το χώρο. Γιατί έχουμε και αυτό το πρόβλημα στα νοσοκομεία της Ελλάδας. Επίσης, πας στα νοσοκομεία της Ελλάδας και πραγματικά ψάχνεις άτομο που να δουλεύει εκεί μέσα. Μπαίνεις μέσα και είσαι ο Τραβόλτα από το Pulp Fiction που κοιτάει δεξιά και αριστερά και ψάχνεται να δει πού στο διάλογο είναι όλοι αυτοί που δουλεύουν εδώ μέσα. Δεν υπάρχει τίποτα. Μόνο στο μεευτήριο πρέπει να υπάρχουν άτομα και μέχρι εκεί. Είναι απίστευτο το πόσο υπολειτουργούν τα δημόσια νοσοκομεία στην Ελλάδα. Στα νοσοκομεία στην Ελλάδα υπάρχει κάτι πολύ τρελό, το οποίο είναι ότι μπορεί να έχεις ένα ατύχημα και να έχεις πάσει το πόδι σου και να νοσηλευτείς και να είναι Παρασκευή βράδυ και να σου πούν δεν έχουμε γιατρό, έχει ρεπό, θα έρθει την Τρίτη και εσύ να είσαι με σπασμένο πόδι, με σπασμένο γοφό, με σπασμένο οτιδήποτε 4 μέρες στο κρεβάτι και απλά να περιμένεις. Και να τρως φιδέ χωρίς κύβο μέσα και χωρίς αλάτι. Ναι. Είναι μια απονεμένη ιστορία. Δεν μου λείπει το φάει νοσοκομείο και θα ήθελα να μην το φάω ξανά. Πώς φαίνεται που είπαμε θα κάνουμε... Άμα πάω να πάω μπαμ ρε παιδί μου, ξέρεις. Πώς φαίνεται που είπαμε θα κάνουμε Christmas special σήμερα και μιλάμε ήδη 30 λεπτά και έχουμε συζητήσει μόνο για νοσοκομεία και πεθαμένους. Δυσάρεστα θέματα, δολοφονίες, νοσοκομεία, κακή περίθαλψη. Εσύ έχεις γίνει Alex Jones σήμερα, δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ έχω μιλήσει ελάχιστα. δεν ξέρω τι σου συμβαίνει γενικά. Αλλά αυτό είναι το χριστουγεννιάτικο.
Σήμερα είναι το χριστουγεννιάτικο special, υποτίθεται. Έτσι. Δεν πειράζει το χριστουγεννιάτικο special. Είπαμε, έχουμε τάξει στο κοινό μας ένα χριστουγεννιάτικο special και θα τους τάξουμε και κάτι ακόμα. Πρέπει, σου είπα, βίντεο 8 ώρες με σένα μπροστά από το τζάκι να τρως στη σοκολάτα με wife beaters. Δεν έχω καντζάκι. Τέλεια. Πάει ήδη καλά αυτό. Αν φορά wife beater, I need a wife to beat. I can be the wife to beat. Θα σου πάρουμε μια φουσκωτή sex doll. Πόσο αστείο θα ήταν αυτό. Πόσο αστείο θα ήταν να πίνεις σοκολάτα και να έχεις τη φουσκωτή την sex doll δίπλα αγκαλίτσα και να πίνεις σοκολάτα και να βλέπεις memes και να καπνίζεις. Είναι το επόμενο βήμα στη ζωή μου αυτό. Είναι κυριολεκτικά το επόμενο βήμα στη ζωή σου. Παρά είσαι κοντά σου αυτό. Είναι τρομακτικό. Χριστούγεννα λοιπόν. Γιορτάζεις και μεθαύριο. Πάρτε μου δώρο ένα sex doll. Παιδιά, πραγματικά κάποιος viewer δώρο στο Λευτέρη ένα sex doll να είναι το επόμενό μας fan mail. Κάποια στιγμή όταν πάει καλύτερα κάντε subscribe. Όταν ανέβουμε λίγο στους subscribers θα ανοίξουμε PO Box να μπορείτε να μας στείλετε πράγματα, να κάνουμε unboxing podcast. Πόσο θα γαμάει αυτό. Το οποίο φυσικά πρέπει να γίνει όσο είμαι εγώ Ελλάδα. Οπότε θα γίνει είτε τα Χριστούγεννα φέτος, που δεν νομίζω να κάνουμε τόσο explode που να μπορέσουμε να το κάνουμε φέτος, είτε το Πάσχα είτε το καλοκαίρι, κάτι τέτοιο. Το δικό μου New Year Resolution λοιπόν, για να είμαστε και μέσα στο κλίμα των γιορτών, είναι το επόμενο καλοκαίρι να έχουμε περισσότερους φίλους στο podcast, οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να χαλάσουν λεφτά σε μαλακίες και να μας στείλουν εμάς πράγματα. Παιδιά, στείλτε μας ό,τι θέλετε, εκτός από πλουτόνιο. Και θα είμαστε έτοιμοι να το ανοίξουμε on air. Και μην κάνουμε κανένα live και είμαστε wow, what is this? Και πεθαίνουμε και οι δύο. Είναι το μέταλλο από την μπαταρία και απλά ζεματάμε και οι δύο. Μόλις ανακάλυψα, από ό,τι κατάλαβες, ότι το μέταλλο που έχει μέσα η μπαταρία, το λίθιο, είναι στερεό αρχικά και καίει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και δηλαδή, τότε γιατί δεν καίει η μπαταρία? Δεν ξέρω πώς δουλεύει. Μήπως λες μαλακίες? Αλλά είδα ότι βάλανε το φύλλο λιθίου σε ένα κοντόπουλο και το τηγάνισε το κοντόπουλο. Και αυτό. Και έμοιαζε λίγο με το κουκλάκι σου. Με το δώρο σου. Αυτός που περιέγραφε το βίντεο, οπότε ήταν λίγο αστείο. Το δικό μου New Year's Resolution θα είναι να βάλετε λεφτά σε αυτό το podcast για να βγάλουμε λεφτά εμείς και επιτέλους να τουρμπίσω το Hyundai. Αυτό θα είναι το... Θέλουμε χριστουγεννιάτικα 50 κυρίες και κύριοι για να τουρμπίσει λεφτές το Hyundai. Θέλω να τουρμπίσω θα το το πουλήσεις Hyundai, και να το πετάξεις. Γιατί να το πουλήσω και να το πετάξω? Για να πάρεις μεγαλύτερο. Μόλις είπα να τουρμπίσω το Hyundai, να το κάνω turbo. Γιατί να το κάνω turbo και να το πουλήσω μετά? Τουρμπίσω σημαίνει. Νόμιζα τουρμπίσω σημαίνει ότι να το τρουπίσεις και να το πετάξεις και να το πας στην χωματερή. Αυτό δεν βγάζει νόημα σε καμία διάσταση με κανένα τρόπο. Αλλά ενώ το τουρμπίσω, μία λέξη η οποία δεν είναι πολωνικά, κυρίες και κύριοι, είναι ελληνικά αυτή η λέξη που είπε ο Λευτέρης. Γράψτε μας ότι είχε πάρα πολλά σύμφωνα μέσα. Αν χρησιμοποιείτε ή αν έχετε ακούσει τη λέξη τουρμπίζω. Τουρμπίσω. Που σημαίνει βάζω turbo, τουρμπίζω. Καλά, πρέπει κάποια στιγμή να αναλύσουμε λίγο το lingo της Μεσσηνίας. Mm-hmm. Γιατί έχουμε πάρα πολύ. Αυτό σκεφτόμουν πριν λίγο να πω για τα 50 τη λέξη μπουλαμάδες. Αλλά λέω θα πω τη λέξη μπουλαμάδες και δεν θα την καταλάβει κανένας, ρε μαλάκα. Τι να την πω? Αφού όλοι εδώ μέσα είστε Αθηνέζοι. Αθηνέζοι να πούμε. Δεν είναι βλαχαδερός κανένας εδώ πέρα να καταλάβει το vibe του podcast. Και δεν πειράζει. Αλλά ναι, ωραία θα ήταν να με καταλάβαινε, να είχα κι εγώ λίγο cultural representation γενικότερα στα ελληνικά media. Ξέρεις τι, θα το φέρουμε εμείς το cultural representation. Θα κάνουμε represent τους καλαματιονοβλάχους και υποσχόμαστε άλλη μία υπόσχεση την οποία θα κρατήσουμε, ότι το 2000 θα κάνουμε αυτό το χέρι, να το, για να γίνει και το τέτοιο, για να γίνει και το thumbnail, ότι το 2025 θα φέρουμε
την καλαματιανή κουλτούρα και των χωριών την κουλτούρα σε όλο το YouTube. Θα είμαστε παντού. Δεν θα μπορείτε να μας γλιτώσετε σαν τους Δούρβες πριν 10 χρόνια. Θα είμαστε αυτό. Θα πας να ανοίξεις Vevo, να ακούσεις μουσική. Δεν υπάρχει το Vevo πια. Εμείς θα υπάρχουμε. Να ανοίξεις μουσική, να ακούσεις μουσική και θα ανοίγεις διάσχημος. Δεν θα μπορείς. Θα πάει το χέρι σου μόνο του. Σαν τον Τζέρεμι, τον Μάικιους και τους Δούρβες το 2014. Ποιος άλλος ήτανε? Και ο Τιτκόβ λίγο. Όλο το Comedy Lab, τέλος πάντων. Αυτό ήταν άλλο ένα παραλήρημα από τον Λεωνίδα για σήμερα. Δεν ξέρω τι έχει πάθει. Και για να τελειώσει το παραλήρημα, ανακοινώνουμε επίσημα πόλεμο στο Comedy Lab. Comedy Lab, γαμιέσαι. Δεν θέλουμε καμία επαφή μαζί σου. Μη μας προσεγγίσετε. Το ξέρω ότι θέλετε πάρα πολύ να συνεργαστούμε στα στούντιο. Δεν θα γίνει. Αρνούμαστε κατηγορηματικά. Και αυτά από εμένα. Θα ήθελες να πεις κάτι? Έχω να πω ότι αυτό το καπέλο σου κάνει πάρα πολύ κακό και μην το ξαναφορέσεις. Πραγματικά ανησυχώ. Είναι το sorting hat. Αποφάσισε να με βάλεις στη σχολή του πολέμου σήμερα. Ναι, μην το ξαναβάλεις το καπέλο. Κάτι κάνει. Με αλλάζει από μέσα. Ναι. Δεν πειράζει. Αυτά από εμάς. Θα ήθελες να πεις κάτι, κάποια closing words? Γιατί νιώθω ότι μόνο εγώ τα έχω πει σήμερα. Θέλω να πω καλές γιορτές. Συγχωρέστε μας για αυτά τα παραλυρήματα του Λεωνίδα που σήμερα είναι κάτι ανάμεσα σε Alex Jones και παράλληλα θεωρεί ότι θα κατακτήσουμε όλο τον κόσμο. Αλλά ναι, θέλω να πω χρόνια πολλά. Υποσχεθήκαμε, Λευτέρη. Εμείς θα τα ξαναπούμε του χρόνου. Και να περάσετε όμορφα και να πάρετε κι εσείς σε αυτές τις γιορτές αντίστοιχα δώρα όπως είναι αυτό που πήρα εγώ εδώ πέρα. Θα είναι το μόνο δώρο που θα πάρω και φέτος. Και αυτό, σας εύχομαι να έχετε χαρούμενες γιορτές. Υποθέτω και ο Λεωνίδας θέλει να πει κάτι αντίστοιχο. Ελπίζω όντως να το πει και να μην πει κάτι τελείως άσχετο. Comedy Lab, θα σε γαμίσουμε. Δεν θα υπάρχεις σε ένα χρόνο. Το επόμενο καλοκαίρι έχεις τελειώσει. Αυτά. Θα του στείλουμε και email να ξέρεις αυτό το βίντεο. Ναι. Θα φτιάξουμε ένα κλιπάκι συγκεκριμένο να το στείλουμε. Σου δηλώνουμε πόλεμο. Αυτά. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Γεια σας.